Λοιπόν, είμαστε στα Λουτρά Πάτης. Εδώ υπάρχουν ιαματικές πηγές που έρχεται πολλοί κόσμος και κάνει θεραπεία για δερματικά, για αρθριτικά και διάφορες τέτοιες ασθένειες. Από εδώ πίσω βγαίνει το νερό, εδώ είναι η κεντρική πηγή. Και σε ένα κτίριο απέναντι γίνονται ηλεκτροθεραπείες. Γι' αυτό εδώ έχει και περιοχή πολλά ξενοδοχεία που μένουν άνθρωποι που κάνουν και θεραπεία. Ένα πολύ μεγάλο πάρκο καταπράσινο εδώ. Είναι πολύ κοντά στη Λαμία, γύρω στα 20 χιλιόμετρα, και λίγο πιο πάνω στο βουνό είναι και το χωριό της Ιπάτης. Εδώ είναι τα Λουτρά, η Λουτρόπολη, με διάφορα μαγαζάκια έχει εδώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε στη Λαμία, στην πατρίδα μου. Βρέχει τώρα, έχει ξεκινήσει να βρέχει. Ελπίζω να μην συνεχίσει για πολύ ή μην ρίξει καμιά καταιγίδα. Σταμάτησε η βροχή, βγήκε και το ουράνιο τόξο. Λοιπόν, είμαστε στην Άμφισσα, εδώ πρωτεύουσα του νομού, αλλά είναι σαν χωριό πιο πολύ, με χαμηλά σπιτάκια έτσι όμορφα. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία.
Και ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου εδώ στην Άμφισσα. Και άλλη πλατιούλα εδώ, πλατεία Κεχαγιά. Η άλλη ήταν η πλατεία Ισαΐα. Το αρχαιολογικό μουσείο ήταν κλειστό γιατί ήταν, λέει, σε κάποια ανασκαφή εκεί το προσωπικό.